Παιδιά, θα μπούμε σε αυτό το κτίριο εδώ μέσα, που είναι πάρα πολύ creepy. Έχω πάει με ένα φίλο μου. Φανταστείτε λίγο με το που βλέπουμε εδώ πέρα. Να βλέπουμε ένα κύριο να κοπανάει κάτι. Όντως, φανταστείτε. Να υπάρχει ένα κοριτσάκι δεμένο σε μια καρέκλα. Θα μπω εγώ πρώτος και άμα δω κάτι θα τρέξουμε. Ωραία, ναι, ωραία. Πώς θα μπεις? Συζητάμε πώς θα μπούμε. Παιδιά, βρήκαμε κόλπο πώς θα μπούμε στο κτίριο. Ναι, τώρα πάει ο Νίκος, ο φίλος μου, να μπει μέσα να μπω κι εγώ. Να σας δείξω πόσο creepy είναι. Περιμένετε ένα λεπτό. Παιδιά, κοιτάξτε πόσο creepy είναι. Έτσι. Λέτε να πάμε, αλλά κάντε όμως Like. 1000 sub. Και 1000 like. Ναι, και 1000 like. Ωραία, σας παρακαλούμε. Ωραία, Λοιπόν, θα παιδιά, δεις. πάω εγώ. Εσύ. Ναι, πάω εγώ. Πάω, παιδιά. Ναι, αλλά πώς θα μπεις μέσα? Θα πω μετά. Εσείς βλέπω κάτι περίεργο. Πάμε να κατεβούμε. Νικόλα, πιάσου. Πάρ' το κινητό, να κατεβώ. Δεν έχουμε και το κλειδί, δεν βρω. Άμα είχαμε το κλειδί. Λες καρφαλώσεις από την πόρτα να βάλεις εδώ το παπούτσι σου. Μετά να γυρίσεις. Ωραία, έτσι, εντάξει. Σίγουρα να το κάνω. Νίκο, είναι λίγο όμως επικίνδυνο. Γιατί? Να πέσεις. Θα μπω από εκεί, φίλε. Πώς θα μπεις? Θα κατεβώ εκεί πέρα. Εδώ που... Νίκο, λέω να κατεβείς εδώ πέρα, να τα κάνεις έτσι τα σύρματα και να μπεις. Να τα κάνω άκρη τα σύρματα. Όχι. Να πατάς τα σύρματα εδώ. Δεν σπάνε αυτά. Στις γωνίες. Στις γωνίες. Έλα, θα σου κρατάω. Εδώ είναι λίγο κίνδυνο όμως. Λες να το κάνουμε? Το έχεις? Να φτιάξουμε μια σκάλα από αυτά εδώ. Δεν μπορούμε να το κάνουμε. Δεν μπορούμε. Να κατέβω τώρα εγώ εδώ κάτω. Δεν ξέρω. Θες να πατάς εδώ αυτά εδώ?